στρατιώτης πρώτης γραμμής, ήταν μέλος των ειδικών δυνάμεων. Δηλαδή, μας εξιστορεί ότι έμπαιναν στα κουρδικά χωριά, έκαιγαν τα σπίτια, ξερίζωναν εκατοντάδες από τις εστίες τους και έκαιγαν τα σπίτια τους. Μπορεί και τα λέει γιατί έχει πάρει πολιτικό άσυλο στη χώρα μας. Και όπως μας αποκαλύπτει ότι αυτά τα οποία βλέπουμε τώρα στη Συρία που συμβαίνουν είτε από τους άτακτους που είναι υποστηρικτές του τουρκικού στρατού, είτε από τον τουρκικό στρατό, δηλαδή τις εκτελέσεις, τους αποκεφαλισμούς, τα έκαναν και τότε, Αντώνη. Μάλιστα. Γιώργο, σε ευχαριστώ. Πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, τι λέγεται στη διοδία των Τούρκων. Birçok savaş suçu işledik biz. Bunlardan bir tanesi de öldürülen PKK'lilerin. Ο Ιμπραήμ Γιαϊλαλή ήταν Τούρκος στρατιώτης. Υπηρέτησε στις ειδικές δυνάμεις του τουρκικού στρατού και σήμερα ζει στην Ελλάδα, έχοντας πάρει πολιτικό άσυλο. Ως Τούρκος στρατιώτης έχει πάρει μέρος, όπως αποκαλύπτει στον Α, σε φρικαλαιότητες κατά των Κούρδων. Burunlarını kesiyorduk, kulaklarını kesip boynumuza takıyorduk. Kafalarını kesiyorduk, resimler çekiliyordu. Mesela bugün Rojava'da IŞİD'in korku salmak için en çok uyguladığı yöntemlerden biridir. Türk askerleri de işte geçenlerde yine bir video çıktı ve videoda 90'lı yıllarda bir benzerin aynısını biz yaptık. Yani bugün IŞİD uygulamalarının çoğunu biz zaten 90'lı yıllarda Kürt illerinde, Kürdistan'da askerken uyguladık. Yani Mardin'de, Şırnak'ta, Hakkari'de bu uygulamanın çok çok daha kötüsünü yaptık. Bindirdik, kendim gördüm. Helikopterden atarak parçaladık PKK'liyi yani. O ara birçok köy yaktık. Mesela köyü terk etmek istemiyor insanlar. Bir tarafta ellerimizde bidonlar var köyü yakmak için. Bir tarafta hatta bu anlamıyla bir tane çocuk da bir köy evinde yandı.